Και εδώ μας, κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας. Όπως έχουμε πει, εδώ επικεφαλής της παρέας μας, της όμορφης εδώ που διοργάνωσε αυτό όλο το πρόγραμμα σήμερα, είναι ο Χρήστος ο Ακριτίδης. Χρήστο, να είσαι καλά, αγόρι μου, να είσαι καλά, που είσαι ένα άτομο αξιόλογο, ένα άτομο το οποίο είσαι πειθαρχημένο και πάντοτε οτιδήποτε δουλειά θες να κάνεις θέλει να είναι πειθαρχημένη και οργανωμένη, και γι' αυτό έκανες αυτόν τον κόπο όλο, και με δύσκολες συνθήκες οι δρόμοι που ήταν κλειστοί, από χθες έχεις προετοιμαστεί για να έρθουν τα παιδιά εδώ, για να μην μείνουν στους δρόμους και δεν γίνει εκπομπή, και σε αξίζουν συγχαρητήρια, γιατί επανειλημμένα στον δρόμο ο κόσμος με βρήκε και μου είχε πει, λέει, θα φέρεις το Χρήστο τον Ακριτίδη. Λέω, έρχεται πάντως και θα ξανάρθει, και γι' αυτό σε καλωσορίζουμε, να έχεις υγεία, αγάπη με την οικογένειά σου και πάντα έτσι να κρατάς τις αρχές και τις παραδόσεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια, αλλά χωρίς τους άξιους συνεργάτες και φίλους εννοείται. Να κάνουμε απολύτως. Κανένας μόνος του δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Έτσι είναι, έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, να πούμε εδώ πέρα για τον Νίκο, γιατί οι γονείς του είναι λίγο άρρωστοι εκεί πέρα στο Πολυδένδρη. Ασκού εκεί πέρα, την αγάπη μου στέλνω εκεί πέρα, στη μάνα σου και στον πατέρα σου, έτσι, εκεί στην κυρία Ευγενία και στον Παύλο εκεί, την αγάπη μου Πολυδένδρη Ασκού εκεί, και σε όλο το Πολυδένδρη που με αγαπάνε πάρα πολύ εκεί πέρα, και σε όλα τα χωριά τους στέλνω την αγάπη. Να διαφημιστείτε, μπορείτε να διαφημιστείτε, έχουμε τον Νικολάκη Αδακά, έφα 20 σουβλάκια, 15 σουτζουκάκια, δηλαδή η μάνα σκεφτάει σε φαΐ. Δεν και να καταμίσει τα καλαμάκια φουρκίεσαι. Και ο άλλος ο Λάζαρος ο ηχολήπτης έθασε οριζό, έφερε 15 σουβλάκια, 20 τζουκάκια, 8 σαλάτας. Στο οριζό δεν φτάνει και σκέφτεται φαΐ. Έρχεται να καγαμεί το κεφάλι. Πέντε παθάρε. Κοίταξε, γι' αυτό μας αρέσει εδώ, γιατί εκφραζόμαστε ελεύθερα εδώ. Χρήστο, έρωξαν για τα μαλλία, τρώει τρίτη πέμπτη ξύλα σιχαρίνα, τρώξαν τα μαλλία να. Τα φυτέβα το μαλλία. Να διορθώναν τον λίγο να φτάνουν που κάνανε ανακαίνιση. Άρχοντας ο Λάζαρος. Ναι, πόσο σουβλάκια έφαγε εκείνης. Βέβαια πήγες εκεί στο Φιλαράκι με εκεί στο Ρουβά των Ποντίων, εκεί στο Θεόφιλο, στον Ιδρύο, κάτσε μέχρι το πρωί, έρθα τώρα κουρασμένος στα δακά. Από χθες με βράδυ μην πιάσουν τα μπλόκια. Δεν έχουν και τα τρακτέρ. Πρωτού να βγει η γραμμούλα εκεί, εδώ έχουμε τον πρόεδρο Δημοτικής Επικρίτησης Απελογίου Μενεμένη, τον φίλο μου τον Αβραμίδη, τον Κυριάκο, να πει μια κουβέντα. Εδώ ο Γρηγόρη. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ εκείνο που έχω να πω, ότι κάθε Κυριακή μου φαίνεται μας έχεις να ξενυχτάμε, να βλέπουμε τα προγράμματά σου. Γιατί αν δεν δούμε το πρόγραμμά σου, μου φαίνεται δεν μπορούμε να ησυχάσουμε όλη την εβδομάδα. Αυτό που μας έκανε σήμερα, όλος ιδιαιτέρως, μας αναστάτωσε όλος ιδιαιτέρως με τον κύριο Δημητριάδη, τον οποίο δεν γνώριζα, ειλικρινά δεν γνώριζα, παρότι που είμαι πόντιος από τα γενοφάσκια μου, ούτε τον κύριο Ακριτίδη, τον έχω δει τον κύριο Ακριτίδη. Λοιπόν, πραγματικά είναι φανταστική. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Παρότι είμαι της νυχτερινής ζωής κι εγώ, αυτό που έχω δει σήμερα δεν το ξαναείδα. Παρότι που είμαι εδώ καθημερινά. Συγχαρητήρια σε όλο το πάνελ τα παιδιά, συγχαρητήρια τον κύριο Δημητριάδη, τον κύριο Ακριτίδη, αλλά τα περισσότερα συγχαρητήρια, κύριε Τριαντάφυλλε, σε εσάς, κυρία Αντιδήμαρχε, είναι σε εσάς, γιατί πράγματι κάνετε αυτό που πρέπει να κάνετε. Εκείνο που έπρεπε να γίνει από χρόνια πολλά, το κάνετε εσείς εδώ και δεκαετία. Λοιπόν, σου εύχομαι πάντα συγχαρητήρια και στον κύριο Σχιζοδήμο δίπλα, ο οποίος πραγματικά σε στηρίζει, σε στηρίζουμε και εμείς στο Δήμο, και οπότε κάνουμε κάτι προγράμματα τα οποία θα μείνουν αξέχαστα. Εύχομαι πάντα επιτυχίες και εύχομαι και στον κύριο Καρυπίδη, ο οποίος έδωσε να δώσουμε στον κύριο Δημητριάδη τα συγχαρητήριά μου, ο χωριανός μου Καρυπίδης. Τα κυβάλα στο μουσχάρι πότε έρθει. Τώρα κύριε Καρυπίδη, κάτι κεφάλια για μουσχάρι λέει εδώ πέρα, με έχει πρίσει μέχρι που θα κόψω το κεφάλι. Από το κατσίκα στο χωρίο στο παρόχθιο το να το. Λοιπόν, εγώ το υπόσχομαι ότι θα κάνει, θα καλέσουμε τον κύριο Δημητριάδη στο χωριό, έτσι μου είπε ο κύριος Καρυπίδης, ούτε θα κάνουμε ένα γλέντι που θα μείνει αξέχαστο. Πολύ ωραία. Εύχομαι σε όλους σας υγεία και ειδικά σε όλους τους καλλιτέχνες εδώ. Εύχομαι σε εσένα κύριε Τριαντάφυλλε επιτυχίες. Κύριε Δημητριάδη, κύριε Ακριτίδη, σας εύχομαι πάντα υγεία και να μας χαρίζετε τέτοιες ωραίες ημέρες. Ευχαριστώ πολύ. Έντονόμορφα. Πάμε μουσική, παιδιά. Πάμε. Ey sohar mandan adulis
ταρνού που με γεννηθεν σοχαραμάντα Ανατολής ταρνού που με γεννηθεν και μετά χαρίστη Θεού ατόπου σε χαρεθεν και μετά χαρίστη Θεού ατόπου σε χαρεθεν. Σοχαραμάντα Ανατολής και σαν πέτεινο λαλέ σοχαραμάντα Ανατολής και σαν πέτεινο λαλέ και μπορέσα να εγνεφίζα γλυκή είναι τον εγκαλιά και μπορέσα να εγνεφίζα γλυκή είναι τον εγκαλιά. Σοχαραμάντα Ανατολής εγκαλιά στα ταρνοπό σοχαραμάντα Ανατολής εγκαλιά στα ταρνοπό με τη σεβδανά τσεχαρέ τερίμον το καρδοπό με τη σεβδανά τσεχαρέ τερίμον το καρδοπό. Ιωακημίδη Δημήτρη Γουρπάση Λύρας, να είναι μέσα. Έφεγγεν εσύ ένα άστρογεννήτος και φεγγαρόλους μέσα, και φεγγαρόλους μέσα. Συ στη χράτη ταράιλ ηλιοσογραφείς μέσα, ηλιοσογραφείς μέσα. Συ στη χράτη ταράιλ ηλιοσογραφείς μέσα. Oi, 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 ηλιοσογραφείς μέσα. Και ζωγραφιστόν ο πρόσωπος και πλούμι στα το μάτε, και πλούμι στα το μάτε. Η καρδέμ πως να τελειάνεις και πως να στεκράχατε, και πως να στεκράχατε. Η καρδέμ πως να ταλιάνεις και πως να στεκράχατε. Oi, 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 και πως να στεκράχατε. Καρδέμ παρεγορέτος και πως να παρηγορώσεν. Καρδέμ παρεγορέτος πως να παρηγορώσεν και νεσέρτα κέρτε με φάγαν και εκεί κατηγορώσεν και νεσέρτα κέρτε με φάγαν και εκεί κατηγορώσεν.
παρχαρίτσι τσεκ και Παναγίας δέκρεν ουρμπάνης παρχαρίτσι τσεκ και Παναγίας δέκρεν και νημύρας κι χορταέτεν και νεβόδιας κι γάτεν και νημύρας κι χορταέτεν νεβόδιας κι γάτεν. Αδερφέ, τον τόπον κρέστεν το ματόπα μου το σάξαν τον τόπον εκεί χορτάρκε φύτρωσεν κεν φύ σε τσιτσακόπον και εκεί χορτάρκε φύτρωσεν κεν φύ σε τσιτσακόπον. Υπάρχοντα σωμάτια μη χωχόλια και νολιάτσι στα υπάρχοντα σωμάτια μη χωχόλια και μπορέσα να λέω σας τη καρδία σημούλια και μπορέσα να λέω σας τη καρδία σημούλια. Και νερθάν πουλιμ να περνέμεν κρυψώ μέσα κολτούγιας και νερθάν πουλιμ να περνέμεν κρυψώ μέσα κολτούγιας. Και τα στράτα συμπιάντσιμένουν και είναι σύμμικος το μούντες. Τα στράτα συμπιάντσιμένουν και είναι σύμμικος το μούντες. Και η τριγωνίτσα με σκέρδεν και τα στράτα σφωτάσνεν και η τριγωνίτσα με σκέρδεν και τα στράτα σφωτάσνεν. Και τε πρώτα στράτα χαιρούνταν και το
στενάσνεν την βρούτα στρατά σερούνταν το πεις και να αναστενάσνε. Τον αγνών οι εγαπτέσον και τον αγνώρισα μη εγαπτέσον ορκή και ομνεματά νεκρέ και ψανέματα τέμνωστα τα λόγια τι πεσόλια εσάν ψέματα το ψεύτικο οι εγαπτέσον τον ψεύτικο ρίσα μη εγαπτέσον. Και τον αγνών μη εγαπτέσον και τον αγνώρισα μη εγαπτέσον ένα και να με τέσσερ νεύρα κι εγώ την ξέρεν ψεύτικα να αγαπώ σε κι ασόνους να μοιρεύεν και τον αγνών μη εγαπτέσον τον ψεύτικο ρίσα μη εγαπτέσον. Τον αγνών οι εγαπτέσον και τον αγνώρισα μη εγαπτέσον θα μάνε των τρανών υπομονή δαίμον τη βραδινέ παρεκάλα άτσα ποτέ θα μέρον και τον αγνών οι εγαπτέσον και τον αγνώρισα μη εγαπτέσον. Άσου Στεφανίδη, άρχοντα. Άρχοντα του ήχου. Άρνη μρούζος αψιμόν γιατέσονα της εβδάν Άρνη μρούζος αψιμόν γιατέσονα της εβδάν Τη ψήσιμ το καψιμό γιατί μεν τρανογάταν Τη ψήσιμ το καψιμόν γιατί μεν τρανογάταν γιατέσονα της εβδάν εγώ έχασα τη χράμ κι θέλον εγώ παράν μονομένης με γεράν κι θέλον εγώ παράν μονομένης με γεράν. Η καρδιά μου βρουλιέται γαλά γαλά λιέται η καρδιά βρουλιέται γαλά γαλά λιέται ποτάμια να τα νεκρέμ και θόλωσαν το μάτιαμ ποτάμια να τα νεκρέμ και θόλωσαν το μάτιαμ γιατί σώνα της εβδάν εγώ έχασα τη χράμ κι θέλον εγώ παράν μονομένης με γεράν κι θέλον εγώ παράν μονομένης με γεράν. Σάρα το φιστάνο ποσού φορέ κι άλλο μακρινή σέραπ το φιστάνο ποσού φορέ κι άλλο μακρινή ένε
νένες παλές τα τέτε μου, χάσες την εντροπίνη. Και νένες παλές τα τέτε μου, χάσες την εντροπίνη. Μάρσα μαυροφορά, το καλάτσεφ στην χώρα. Κι ξέρεις εσύ δεν χάλασε η κοινωνία τώρα. Κι ξέρεις εσύ δεν χάλασε η κοινωνία τώρα. Πάτε μας πολλά καταλαβαίνω. Σέρα μας σούπορ πάτε μας πολλά καταλαβαίνω. Εσύ τι δεν ανάγκη και σχίζω των σχορεμένων. Και εσύ τι δεν ανάγκη και σχίζω των σχορεμένων. Μάρσα μαυροφορά το καλάτσεφ στην χώρα. Κι ξέρεις εσύ και έντονεν η κοινωνία τώρα. Κι ξέρεις εσύ πως έντονεν η κοινωνία τώρα. Έλα! Ας σου τράτω. Σόρμα να πες πουλόπον, σόρμα να πες πουλόπον. Να έμνε να πετούμενο, σόρμα να πες πουλόπον, σόρμα να πες πουλόπον. Κλάδι, κλάδι είναι πέτα να κέρα εμβάταρνοπον, κέρα εμβάταρνοπον. Κλάδι, κλάδι είναι πέτα να κέρα εμβάταρνοπον, κέρα εμβάταρνοπον. Ουρμπανισογραφία, λάσκες σε σαρασία. Κάνει τα ρωσοντεπίες, αεί τα νερά τα κρύα. Ουρμπανισογραφία. Κλαίνε πολύ δορμιά, κλαίνε πολύ δορμιά. Μυρολογούνε τα ράσια, κλαίνε πολύ δορμιά, κλαίνε πολύ δορμιά. Ο κόσμος όλιον έφυγαινε για τον ερημία, για τον ερημία. Ο κόσμος όλιον έφυγαινε για τον ερημία, για τον ερημία. Κουρμπανισογραφία, λάσκες σε σαρασία. Κάνει τα ρωσοντεπίες, αεί τα νερά τα κρύα. Κουρμπανισογραφία. Έλα! Απάς importantes και κράνες τα νίγαρε. Απάς importantes και κράνες τα νίγαρε. Παρεκαλές το Θεό να γίνουμε ζευγάρε. Παρεκαλές το Θεό να γίνουμε ζευγάρε. Εσάπεν και τσάκωθεν, ο δε κλαδινέ πίεσα, εσάπεν και τσάκωθεν.
θα γίνουμε σαράσια θα γυρίζω, Ρασόπουλο θα γίνουμε σαράσια θα γυρίζω. Σαν κλάδοπα θα κάθουμε και θα σε λιδονίζω, σαν κλάδοπα θα κάθουμε και θα σε λιδονίζω. Και κάτσε σαν καμένα, ήδη σα έφεγεν τα ψηλά και κάτσε σαν καμένα. Άι τριγώνα μαύστα κύρουκας κι αρέλα μετεμένα, τριγώνα μαύστα κύρουκας κι αρέλα μετεμένα. Αν έρχονταν να περνάτε πολλούς θα μας ερέζω, αν έρχονταν να περνάτε πολλούς θα μας ερέζω. Μας βλέπει και ο Σόιμπλε. Άσα σερέμ την τριγώνα να παίρνε πόλεμουνε, άσα σερέμ την τριγώνα να παίρνε πόλεμουνε. Την καρδιά μου θα σκίζατο, την καρδιά μου θα σκίζατο, έχω δύο καρδίας, έχω δύο καρδιάς. Σένα θα βάλω τα καημούς, σένα θα βάλω τα καημούς, σαλοταρό θυμίας, σαλοταρό θυμίας, σαλοταρό θυμίας. Το αίμα νεροκίνεται, νύρο με κοιτουργεύνε, κι ο άδερφον τον αδερφον πάντα θα ραεύνε, κι ο άδερφον τον αδερφον πάντα θα ραεύνε. Αναστενάζωσιούνταν, αναστενάζωσιούνταν τα ψηλά τα ρασιά, τα ψηλά τα ρασιά. Κι ο δέσπονο μαρέτανε, κι ο δέσπονο μαρέτανε τα φύλλα σαν κλαδιά, τα φύλλα σαν κλαδιά, τα φύλλα σαν κλαδιά. Το αίμα νεροκίνεται, νύρο με κοιτουργεύνε, κι ο άδερφον τον αδερφον πάντα θα ραεύνε, κι ο άδερφον τον αδερφον πάντα θα ραεύνε.
Μονήλιος φωτάξες, μονήλιος φωτάξες, αμον αέρα εδεύες και να μον αέρα εδεύες. Ποιους να φέκα λοτερνάσεν, ποιους να φέκα λοτερνάσεν, ράσο πάνε πίνευες και ράσο πάνε πίνευες. Ούλια τα τριάντα φύλλα, ούλια τα τριάντα φύλλα, απεσιγκάρδες κοίταν και να απεσιγκάρδες κοίταν. Άτα που θα μυρισκετεν, άτα που θα μυρισκετεν, τα χρονέτκι τελείταν και τα χρονέτκι τελείταν. Το βατότερε μας πουλημάτα τέσα του μάτε, τα τέσα του μάτε. Demoneno paradison, demanita murate, demanita murate, demoneno paradison, demanita murate, demanita murate. Να κρεμάγουμε αμόνας προγκρία, αμόνας προγκριάρι. Εμπέτσελεψε βγαίνεις και λες, κρίμα το παλίγαρι, κρίμα σου παλίγαρι. Εμπέτσελεψε βγαίνεις και λες, κρίμα σου παλίγαρι και κρίμα σου παλίγαρι. Έλα, αγόρι μου. Η πατρία μία ναι μία νους να υπαντρεύσει, η πατρία μία ναι μία νους να υπαντρεύσει. 5 ημέρες έρεσε κλός και σε ξαπούσπανεύς, 5 ημέρες έρεσε κλός και σε ξαπούσπανεύς. Το ποιο πως σε μορφοφούντο και τσούπου χτύπη, το ποιο πως σε μορφοφούντο και τσούπου χτύπη. Για κλωσέ με ρε ανέιλια τουρτούν κήπη, για κλωσέ με ρε ανέιλια τουρτούν κήπη. Άιτε Δημητράκη, καλανιάρη. Σίκερ μηχανής ρε κουφάλα. Terem verniksome to leche kim vigose to leche kim vigose to
λετσέκις κι θέλω, το λετσέκις κι θέλω, άλλο το αμαντάξομεν, άλλο το αμαντάξομεν. Έτερε περνιξόμεν, το ζωνάρι μδίγωσεν, το ζωνάρι μδίγωσεν. Το ζωνάρισκι θέλω, το ζωνάρισκι θέλω, άλλο τα μαντάξομεν, άλλο τα μαντάξομεν. Καλό κορίτσι, καλό κορίτσι, καλό και ευλογημένο. Καλό κορίτσι, καλό κορίτσι, καλό και ευλογημένο. Συγχώρα φαίνεται άσχη μου λελεβάτο, σε μένε φωταμένο. Συγχώρα φαίνεται άσχη μου λελεβάτο, σε μένε φωταμένο. Καλό κορίτσε χορεύατε μορφά τα κορτσόπα. Καλό κορίτσε χορεύατε μορφά τα κορτσόπα. Τα καλιά του νεσιούσα λελεβάτα από μανούσα κοπά. Τα καλιά του νεσιούσα λελεβάτα από μανούσα κοπά. Τέσσερα, τρίον, να μη τρίον. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, τρίον, να μη τρίον. Στέκεν και πίνε ξύλανη τρίγον, να μη τρίον. Στέκεν και πίνε ξύλανη τρίγον, να μη τρίον. Ξύλατσε σαν οξέαση τρίον, να μη τρίον. Τα ξύλατσε σαν οξέαση τρίον, να μη τρίον. Κι αντράσατσε το μιξέαση τρίγον, να μη τρίον. Κι αντράσατσε το μιξέαση τρίγον, να μη τρίον. Με τανσία η τρίγωνα μικρό, η τρίγωνα με τανσία η τρίγωνα με τρίωνα. Πάει σορμα σερεύτσα τσία η τρίγωνα μη τρίων. Πάει σορμα σερεύτσα τσία η τρίγωνα μη τρίωνα. Πολλά όμορφα. Μπράβο Χρήστο Ακριτίδη, μπράβο αγόρι μου. Κάθε φορά που έρχεσαι, έρχομαστε οργανωμένοι, μια αξιολόγη δουλειά. Και αυτό αγαπάει και ο κόσμος. Και σήμερα που έκανες όλο το θέμα να έρθει και ο Γιώργος Δημητριάδης από την Αθήνα για πρώτη φορά εδώ πέρα. Ναι. Και είμαι πολύ συγκινημένος που το γνώρισα για πρώτη φορά από κοντά. Και θα τα πούμε και στη διάρκεια. Είναι πάρα και τα μηνύματα που στέλνει ο κόσμος. Αξιολογεί το καλό πάντα ο κόσμος. Λοιπόν, επίσης,
σε δύσκολες μέρες σήμερα να στείλουμε την αγάπη μας σε όλους τους γεωργούς, τους κτηνοτρόφους, τους αγρότες. Όλο τον κόσμο βρίσκεται στον δρόμο σήμερα, τους στηρίζουμε, είμαστε δίπλα τους, είναι δύσκολη καιρή, γι' αυτό και αυτοί με τέτοια παγωνιά, με τέτοιο κρύο που είναι στους δρόμους της Ελλάδος, τους είμαστε δίπλα τους και τους στηρίζουμε. Αγωνιστικό χαιρετισμό. Έτσι ακριβώς. Σε όλους τους φίλους αγρότες, πραγματικά που με αντίξωες συνθήκες αυτή τη στιγμή βρίσκονται στους δρόμους για τα δίσκαια αιτήματα. Όταν διεκδικούμε κάτι και δεν τεινάζουμε, δεν βάζουμε βόμβες, είναι αξιόλογο, διεκδικούμε σε νόμιμα πλαίσια, χωρίς να καίμε σπίτια, να καίμε μαγαζιά, να καίμε οτιδήποτε που γινόταν παλιά. Είναι αξιόλογο. Κάνουμε για τα δικαιώματά μας, αλλά μέσα σε λογικά πλαίσια. Και οι άνθρωποι αυτοί που βρίσκουν στον δρόμο αυτή την παγωνιά είναι αξιόλογοι και διεκδικούν τα δικαιώματά τους. Γιατί να πούμε και πέρσι. Όχι μόνο οι αγρότες. Ναι, όλος ο κόσμος, γιατί πέρσι πολλοί δεν αλωνίσαν ούτε τα χωράφια τους. Τα αφήσαν έτσι γιατί δεν είχαν τίποτα μέσα. Και άλλα επαγγέλματα και άλλες κοινωνικές τάξεις. Όλοι οι κλάδοι. Γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να πληρώσει το ρεύμα, το νερό του και τα πάντα και είναι δύσκολο. Τι να κάνουμε. Εμείς είμαστε δίπλα, τους στηρίζουμε όλους. Είναι δύσκολες εποχές. Στείλα το κεφάλι, χαμόγελο, τα ξεπεράσουμε όλα. Θα κάνουμε ένα διαλυματάκι και συνεχίζουμε. Εδώ είμαστε. Πάμε Αντωνάκη, ένα διαλυματάκι και συνεχίζουμε.